μας συνεκάλεσε και εφέτος η Αγία Θεοφιλέστατε Δέσποτα να εορτάσουμε την επικράτηση τον θρίαμβο της Ορθοδοξίας. Και ο θρίαμβος αυτός βεβαίως, αγαπητοί μου αδελφοί, αφορά στις συνειδήσεις των πιστών ανθρώπων, αυτών που πιστεύουν στην ενανθρώπιση, την Σταύρωση και την Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Γιατί η Εκκλησία δεν επιβάλλεται δια της βίας στις συνειδήσεις των ανθρώπων, αλλά ζητεί δια της προαιρέσεως και της ελευθερίας τους να γίνουν μέτοχοι των αληθιών που μας παρέδωσε ο Χριστός, οι οποίες αλήθειες μας οδηγούν στη ζωή, την ένωση και την κοινωνία με τον Ιησού Χριστό. Εορτάζομαι λοιπόν σήμερα την επικράτηση της ορθοδοξίας, της ορθής γνώμης, της ορθής πίστεως περί των αληθιών της αποστολικής και καθολικής πίστεως της Εκκλησίας. Είναι γεγονός ότι η πίστη δοκιμάστηκε ανά τους αιώνας. Ήδη από τους αποστολικούς χρόνους ανεφάνισαν άνθρωποι οι οποίοι είχαν σαν σκοπό της ζωής τους να διαστρεβλώσουν την αλήθεια της πίστεως που παρέδωσε ο Χριστός. Ας θυμηθούμε επί παραδείγματι τον Απόστολο Παύλο, ο οποίος στην Έφεσο, καθώς διαβάζομαι στο βιβλίο των Πράξεων των Αποστόλων, προσεκάλεσε τους πρεσβυτέρους της Εφέσου, εκεί στην Μίλητο, και τους είπε ότι γνωρίζω πως μετά την αποχώρησή μου από εδώ θα εμφανιστούν λύκοι βαρύς, έτσι ονομάζει τους αιρετικούς, οι οποίοι δεν θα λυπηθούν το πίμνιο. Και ο Απόστολος εφιστά την προσοχή των ποιμένων της Εκκλησίας, ώστε να διαφυλάσσουν την πίστη. Και τους λέγει να μη λησμονείτε ότι επί τριετίαν ούκ επαυσάμιν νύκτα και ημέρα νουθετών ένα έκαστον μεταδακρύων. Μπορείτε να καταλάβετε, αγαπητοί μου, τι εννοεί εδώ ο Απόστολος. Νουθετούσε κάθε πιστό μεταδακρύων, με τον εσωτερικό εκείνο συγκλονισμό που μπορεί να δώσει στον άνθρωπο η πίστης, και με την επίγνωση ότι η πίστης μπορεί να θεώσει, να αυθαρτήσει και να γεμίσει με το φως του Χριστού τον άνθρωπο. Γι' αυτό βλέπετε ότι οι Απόστολοι, οι Πατέρες, οι ποιμένες της Εκκλησίας, η Εκκλησία ολόκληρη αγωνίστηκε και αγωνίζεται να διαφυλάξει την αποστολική πίστη όπως παραδόθηκε στην Εκκλησία. Γιατί μία πίστη που δεν έχει το στοιχείο της αληθείας, δηλαδή την παρουσία του Ιησού Χριστού και του Λόγου Του σε αυτήν, δεν είναι πίστη της Εκκλησίας και δεν μπορεί να ελευθερώσει τον άνθρωπο. Η οικονομάχη, το γνωρίζετε από την ιστορία, δεν μπορούσαν να δεχθούν ότι είναι επιτρεπτή η απεικόνηση του Ιησού Χριστού, της Υπεραγίας Θεοτόκου και των Αγίων. Και αυτό γιατί. Γιατί ενδεχομένως δεν είχαν την ορθή πίστη
όσον αφορά στο μυστήριο της ενανθρωπίσεως του Υιού του Θεού. Εφόσον ο Υιός του Θεού έγινε Υιός ανθρώπου, είναι περιγραπτός και επομένως είναι δυνατόν να εικονίζεται, και αυτό γιατί. Γιατί η εικόνα είναι υπόμνηση αρετής, είναι υπόμνηση αγιότητος, είναι βίβλος που παραδίδεται στην Εκκλησία δια του χρωστήρος. Η εικόνα, όπως πιστεύουμε στην Ορθόδοξη Εκκλησία, είναι γεμάτη από την χάρη του Θεού, γιατί εικονίζει πρόσωπα ιερά, τα οποία μεταδίδουν σε κάθε πιστό καλοπροαίρετο την χάρη, την δύναμη, τον φωτισμό και τον αγιασμό του Θεού. Του Θεού, ο οποίος από άκρα ταπείνωση έγινε και άνθρωπος, ιδού το μυστήριο της ενανθρωπίσεως, για να αναδείξει τον άνθρωπο σε Υιόν Θεού κατά χάριν. Αυτό σημαίνει η Εκκλησία, και εδώ βρίσκεται η ουσία και το βαθύτατο περιεχόμενο της Εκκλησίας. Κοινωνώ με την Εκκλησία, μετέχω στην ζωή της Εκκλησίας, σημαίνει ότι καθίσταμε κατά χάριν Θεού, Υιός του Θεού, και επομένως μέτοχος της ζωής και της αυθαρσίας του Θεού. Συχνάκης λησμονούμε ότι ο θρόνος του Θεού, αγαπητοί μου, είναι ο Σταυρός, είναι η ταπείνωσης, είναι η θυσία. Γι' αυτό και ένας αρχαίος ασκητής της Εκκλησίας έλεγε: «Τι ωφελεί αγάπη, εν θα εστίν υπερηφανία, τι μπορεί να σου προσφέρει η αγάπη, η οποία κατ' ουσίαν δεν είναι αγάπη, όταν υπάρχει υπερηφάνεια, γιατί η υπερηφάνεια εξαφανίζει την αγάπη». Και ο άνθρωπος που πάσχει από αυτό το πάθος, το οποίο ιδιαιτέρως χαρακτηρίζει την εποχή μας, δεν μπορεί να αγαπήσει κανένα, ούτε τον Θεό, ούτε τον συνάνθρωπο. Βασικά, δεν μπορεί να αγαπήσει σωστά και τον ίδιον τον εαυτόν του. Όμως, ο ενανθρωπίσας Υιός του Θεού, η απαράλλακτος εικόν του Πατρός, μας διδάσκει την οδό της ταπεινοφροσύνης, η οποία συνίσταται στην άσκηση της αρετής της αγάπης, η οποία αγάπη δίνει νόημα, περιεχόμενο και αξία στην ζωή του κάθε ανθρώπου. Όμως, όχι σπάνια λησμονούμε ότι και ο άνθρωπος, ο κάθε άνθρωπος, είναι δημιουργημένος κατ' εικόνα Θεού. Αυτό τι σημαίνει, αδελφοί μου? Θα χρειάζονταν πολλές ώρες, πολλή μελέτη και σπουδή για να εντρυφήσουμε στην πατερική γραμματεία και να κατανοήσουμε πώς οι πατέρες της Εκκλησίας ερμηνεύουν την εικόνα του Θεού στον άνθρωπο. Θα μπορούσαμε όμως με μία φράση από τον Άγιο Γρηγόριο Νήσις, τον αδελφό του Μεγάλου Βασιλείου, να αναφέρομαι ότι το κατ' εικόνα συνίσταται στην δυνατότητα που έχει δώσει ο Θεός στον άνθρωπο να γίνεται κοινωνός
μέτοχος δηλαδή της Θείας Φύσεως, όπως λέγει ο Απόστολος Πέτρος. Κατ' εικόνα σημαίνει την ύπαρξη των θεϊκών δωρεών στην ανθρώπινη φύση. Το λογικό ως αντανάκλαση της θελειότητος του Θεού στον άνθρωπο. Το κοινωνικό, το δημιουργικό, το αυτεξούσιο, δηλαδή την ικανότητα της ελεύθερης βουλήσεως. Όμως, δυστυχώς, λησμονούμε συχνά ότι έχουμε δημιουργηθεί κατ' εικόνα του Θεού. Γι' αυτό και αδιαφορούμε για την ένωση, τη σχέση μας, την κοινωνία με τον Θεό και την καλλιέργεια των ευαγγελικών αρετών με πρώτη αυτήν της πίστεως, η οποία μας ενώνει με τον Θεό. Δυστυχώς λησμονούμε ότι και κάθε άνθρωπος, ο πλησίον, ο διπλανός μας, είναι και αυτός δημιουργημένος κατ' εικόνα Θεού. Και ας έχει αμαυρώσει από τις αμαρτίες και την απιστία και την απομάκρυνση από τον Θεό αυτήν την εικόνα. Η εικόνα αυτή δεν πάβει να υπάρχει, γιατί ο Θεός δεν παίρνει πίσω τα χαρίσματα που έχει δώσει στον άνθρωπο. Και δεν υπάρχει μεγαλύτερο χάρισμα από αυτό. Από το ότι δηλαδή έχουμε δημιουργηθεί κατ' εικόνα του Θεού και επομένως έχουμε την δυνατότητα να μετέχουμε στην ζωή και την αυθαρσία Του. Ευχηθείτε, Θεοφιλέστατε Δέσποτα, η σημερινή εορτή, Κυριακή της Ορθοδοξίας, να μας υπενθυμίζει πάντοτε ότι φέρομαι με την εικόνα του Θεού του αοράτου, δηλαδή τον Κύριο Ιησού Χριστό, τον οποίο έχουμε ενδυθεί με το βάπτισμα και του οποίου είμαστε μέλη δια της μεταλήψεως των Αγίων Μυστηρίων. Και ευχηθείτε αυτή η συνείδησης και αυτή η πίστης να οριοθετεί και την σχέση μας με τους άλλους ανθρώπους, την σωστή σχέση με τον εαυτόν μας, ώστε να ακτινοβολούμε παντού και πάντοτε την αλήθεια, το φως, την δύναμη, την εικόνα του Θεού.